Είναι το πρώτο φιλικό, τα αποκαλυπτήρια θα λέγαμε στο Κλεάνθης Βικελίδης. Η ατμόσφαιρα θυμίζει Boca Juniors, το συζητούσαμε και προηγουμένως. Ένα σχόλιο γι' αυτό. Ναι, ο κόσμος του Άρη, όσοι έχουν εικόνα αυτή τη στιγμή, μπορούν να δουν τη φανταστική ατμόσφαιρα που δημιουργεί ο κόσμος του Άρη. Είναι μια γιορτινή ατμόσφαιρα που ευχαριστεί εμάς τους ποδοσφαιριστές και να παίζουμε στη Γιώργο. Δεν ξέρω τι πώς περνάει. Κατά κύριο λόγο οργανωμένοι φίλαθλοι του Άρη, του Super 3, όπως βλέπετε και με τις υπόλοιπες εκπλήξεις. Δεν νομίζω ότι μπορώ να διακρίνω τον αγωνιστικό χώρο τη στιγμή αυτή που μιλάμε και τον Κώστα Κουντούλα, ο οποίος βρίσκεται πάντα με το Σάκη Πρίδα και καλά θα κάνει να τον αγκαλιάσει για να μην το χάσει, να απολαύσουν παρέα την εικόνα στον αγωνιστικό χώρο, για να πάρουμε και ένα τελευταίο δυνατό σχόλιο από τον Σάκη για τον Άρη της νέας αγωνιστικής περίοδου, αλλά και το πώς βλέπει την δική του πορεία σε αυτόν τον Άρη του Σάκη Τσιόλη, αλλά και στην επιστροφή του στην εθνική μας ομάδα. Θα αποδεσμεύσουμε κιόλας, πέρα από τη φανταστική ατμόσφαιρα, ο Άρης φέτος χτίζεται διαφορετικά, με νέο προπονητή, νέα φρέσκα πρόσωπα. Πώς βλέπεις τη χρονιά που θα ξεκινήσει? Είμαστε 26 του Ιούλη και ξέρετε πολύ καλά, το έχετε ζήσει, το έχετε βιώσει σαν Θεσσαλονικιός και εσείς αυτό όλες αυτές τις τελευταίες μέρες, ότι σκάει και ο Τζίτζικας πραγματικά στην πόλη μας με το θερμόμετρο να αγγίζει ακόμα πολλές φορές τους 39 ή τους 40 βαθμούς. Ακριβώς, είναι αξιόλογο πως συντηρείται το γήπεδο σε αυτή την κατάσταση. Βεβαίως υπάρχουν και τα αμάναξη. Για να δούμε αυτήν εδώ τη φάση. Έχουμε το 0-1 ή χέρι. Έχουμε χέρι, το οποίο υποδεικνύει ο Μίτσιος ή γκολ. Για να δούμε. Τελικά δεν έχουμε ακύρωση του γκολ. Παρά εδώ την κίνηση από πλευράς του Σιφάκη, άμεση αντίδραση από τον Μαξιμιλιάνο Πέρες και το 0-1 για την Πενιαρόλ και στο Μίτσιο, τον τρόπο που ο Πέρες κατάφερε να ξεγελάσει τον υπηρώτη διαιτητή του απόψινού διεθνούς πολύ μεγάλου φιλικού εδώ πέρα στην Θεσσαλονίκη, που έχετε τη δυνατότητα να το παρακολουθείτε ζωντανά, φίλες και φίλοι συνδρομητές του Connex TV του ΟΤΕ. Για να δούμε την προσπάθεια του Άρη. Καπετάνος πες στην μεγάλη περιοχή. Βαγγέλη Σολτάνη. Με τον Καρύμ Σολτάνη στο 38, να ο Αλβαγγελινός που βάζει φωτιά στις κερκίδες και παίρνει το παιχνίδι στα ίσια στην αποκατάσταση της τάξης. Θυμόμασταν λίγο νωρίτερα με τον Γιώργο Ζήδρο και όλοι μαζί το 0-1. Να λοιπόν που στο καπάκι ήρθε το 1-1 και σε δευτερόλεπτα θα δούμε και το replay. Και νομίζω αξίζει όλη η προσπάθεια, δεν είναι μόνο το γκολ του Σολτάνη, είναι όλη η προσπάθεια από δεξιά. Και το γύρισμα του Βαγγελή ήταν τέλειο για να βγάλει το... Έγινε πάνω στον Σαντιάγκο Σίλβα. Ξανά εδώ η φάση. Με την προσπάθεια εδώ του Βαγγέλη, ο οποίος, για να δούμε και από την άλλη κάμερα, δεν βρίσκει μπάλα, δεν να βρίσκει το δεξί πόδι του ποδοσφαιριστή της Πενιαρόλ και ο Μίτσιος χωρίς δεύτερη σκέψη υπέδειξε την άσπρη βούλα. Και για να δούμε τώρα εδώ τον Ματίας Κορούχο απέναντι στον Μάρκο Βελίδη. Μέσα από δοκιμασίες, ο Κορούχο απέναντι στο Βελίδη. Στο 71. Η μπάλα στο βάθος της εστίας του Άρη και έτσι λοιπόν Άρης Πενιαρόλ 1-2 με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Κορούχο.